Είναι ο κύριος Γιάννης Κέντ, ο οποίος είναι στις Aquis Hotels and Resorts, μια καινούργια ξενοδοχειακή αλυσίδα με πολλά ξενοδοχεία στην Ελλάδα, η οποία τι κάνει, Γιάννη, παίρνει παλιά ξενοδοχεία και όχι μόνο, τα ανακαινίζει και προσφέρει πολύ ειδικά προϊόντα. Εδώ που είμαστε, απαγορεύονται τα παιδιά. Μάλιστα. Ενδιαφέρουσα είναι αυτή έτσι, η προοπτική και η αντίληψη, διότι είναι πολλές οι περιπτώσεις, ιδιαίτερα νέων, οι οποίοι θέλουν να πάνε σε κάποιο χώρο και επειδή συνήθως ξενυχτάνε και το βράδυ, όταν υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά δημιουργείται ένα πρόβλημα. Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι θέλουμε να διώξουμε τα παιδιά αλίμονα από τα ξενοδοχεία. Αλλά αυτά τα θεματικά, νομίζω, ξενοδοχεία που απευθύνονται σε συγκεκριμένο κοινό, νομίζω ότι αποτελούν και το μέλλον, τη νέα πρόταση του τουρισμού. Να μην το πω εγώ, να μας το πει ο Γιάννης ο Κέντ. Γιάννη. Να τον ακούσουμε. Γεια σας, καλή σας μέρα. Καλή σας ημέρα, καλημέρα από την Αθήνα. Εσείς είστε στην υπέροχη Κέρκυρα και αυτό τον αέρα και την ομορφιά της Κέρκυρας θέλουμε να μας μεταδώσετε και να μας πείτε το τι ακριβώς κάνετε εκεί. Είναι καταπληκτικά, έχουμε και πολύ ωραίο καιρό σήμερα. Όπως τα περιέγραψε και η Βίκη Μαμιαδάκη, είναι, θεωρώ, ένα πάρα πολύ καλό σημείο ο Άγιος Γόρδης. Και οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν κιόλας. Ευκαιρία θα να το γνωρίσουν. Εδώ κάναμε μια μεγάλη ανακαίνιση σε ένα ξενοδοχείο, το Aquis Άγιος Γόρδιος όπως το λέμε, και θεωρήσαμε ότι ένα καινούριο concept, το οποίο το κάνουμε και στην Κρήτη τώρα σε ένα άλλο ξενοδοχείο, είναι το Adult Only που λέμε στα αγγλικά, το οποίο είναι ένα ξενοδοχείο το οποίο δεν δέχεται παιδιά ή μάλλον δέχεται πάνω από 18 χρονών ενήλικες. Μάλιστα. Με ειδικές βραδιές, με σπα, με διάφορα θεματικά που κάνουμε και θεωρώ ότι είναι ένας από τους καινούριους τρόπους τουρισμού. Νομίζω είναι μια πρόταση πολύ συγκεκριμένη, έχει συγκεκριμένη στόχευση και η εξειδίκευση και στον τουρισμό νομίζω ότι είναι το μέλλον του. Σίγουρα χρειάζεται εξειδίκευση. Χρειαζόμαστε πάνω στην Ελλάδα. Πώς εξελίσσεται φέτος η τουριστική περίοδος? Έχει ξεκινήσει, ποια είναι τα μηνύματα που λαμβάνετε και έχετε και ένα θεματικό ξενοδοχείο, οπότε ίσως τα πράγματα είναι και λίγο διαφοροποιημένα σε σχέση με τον ευρύτερο ανταγωνισμό. Κοιτάξτε, θα σας πω τη γενική μου άποψη και θα σας πω και την άποψη και το αποτέλεσμα σε αυτό το ξενοδοχείο. Η γενική μου άποψη είναι από την αισιόδοξη πλευρά του τουρισμού, αν θέλετε. Και λέω τους τελευταίους 6 μήνες ότι δεν θα είναι τόσο άσχημα τα πράγματα όσο πολλοί λένε. Εγώ θεωρώ ότι ο τουρισμός στην Ελλάδα δεν θα ξεπεράσει το -5 με -7% φέτος. Που είναι νομίζω μια μεγάλη επιτυχία. Αν σκεφτεί κανείς ότι πριν λίγους μήνες υπήρχαν σενάρια καταστροφής για τον ελληνικό τουρισμό. Η ψυχολογία βεβαίως έχει αλλάξει το τελευταίο χρονικό διάστημα και τα μηνύματα είναι σαφώς πιο αισιόδοξα σε σχέση με το πρόσφατο παρελθόν. Σίγουρα και πιστεύω θα βελτιωθεί κι άλλο. Δηλαδή, τουλάχιστον σε αριθμό επιβατών που θα έρθουν στην Ελλάδα, δεν νομίζω να ξεπεράσει αυτό το ποσοστό. Τώρα από την άλλη, εδώ να σας δώσω ένα παράδειγμα και γιατί θεωρώ ότι δουλεύουν τα θεματικά. Το ξενοδοχείο αυτό τον Μάιο άνοιξε 15 Απριλίου μετά από μια πολύ μεγάλη ανακαίνιση. Και τον Μάιο, ο οποίος είναι ένας χαμηλός μήνας, αν θέλετε, στον τουρισμό. Μάλιστα. Το ξενοδοχείο αυτό έκλεισε με 87,5% πληρότητα. Πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Μεγάλο ποσοστό και σημαντική επιτυχία. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε.